Γεια σου παιδιά, Λάμπρος MG εδώ και σήμερα κάνουμε άλλο ένα βίντεο gaming. Παίζουμε ένα παιχνίδι το Chicken Warrior. Να δούμε, έχω προχωρήσει πολύ αρκετά, είμαι level 2 να σου πω. Όχι, είμαι στη Cloud 2 level 13. Kill 8 έμενε. Θα πρέπει να πάω να τις κινήσεις νίντζα μου. Αχ, παιδιά, δεν πειράζει. Η Don't War είναι πολύ πισελτή. Κοίτα. Κάτω δεξιά. Oh, that is a beautiful thing. Πάει. Προβόλα πάνω. Πάρω να φύγω από εδώ. Όχι! Με χτύπησαν στο κεφάλι. Το πονάω. Καταγράνε. Πού τους άλλους. Το επόμενο shooting. Εδώ βλέπω. Μπαμ θα φύγει. Για αυτοί οι δύο είναι. Δεν μπορώ άλλοι. Πάρτε και αυτοί. Λέω. Πάει αυτός. Θα φύγω. Όχι ρε παιδιά. Ναι, το βγάλω ρε παιδιά. Φοβερό σου. Έχω κιλάρει 6 eminence. Και το γράφω στο βίντεο αυτό. Άμα σκοτώσει το χρόνο κέρδισα. Για άμα σκοτώσει το χρόνο κέρδισα. Αου. Για άμα δεν κάνω sorry. Έξερα. Στο κεφάλι. Win! Yes! Άλεξες τώρα 8 έμεινες, αλλά εντάξει. Oh my god, τελόρδε. Πάμε κι άλλο. Τελευταίο. Oh my god. Πώς πρέπει να σκοτωθώ τα σφαλιά. Οι κυρίες, όχι δεν είναι ακοσιόρα, oh my god. Οι κυρίες σας νίτσα μου προσοχή. Αου, αυτό λίγο πόνισε. Πρέπει να σκοτώσω σε 30 δευτερόλεπτα 4 M&M's χωρίς να σκοτώσω το έναν. Χωρίς να βάλω κανένα φίλτρο. Αυτό το George Clooney δεν μπορεί. Αου.
πήρα το όπλο. Αυτό είναι το βίντεο. Subscribe, like, comment και bye bye.